δεν είναι απλά κεφτεδάκια, είναι το πιο βελούδινο πιάτο που θα φτιάξεις και γίνεται πανεύκολα στο σπίτι. Χωρίς περίπλοκα υλικά, πάμε να στο δείξω. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδο, το κοτέτ στη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο ζουμερά κεφτεδάκια με απίστευτη κόκκινη σάλτσα και το καλύτερο, την φτιάχνουμε με ελάχιστα υλικά. Και πάμε να σας δείξω το μυστικό. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια κιμά ανάμεικτο, ένα μεγάλο κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, μερικά κλωναράκια φρέσκο μαϊντανό, 75 ml ή 5-6 κουταλιές της σούπας γάλα ή νερό, 3-4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα αυγό, 5-6 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, από ένα κουταλάκι του γλυκού δυόσμου αποξηραμένο ρίγανη, αλάτι και πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και πάμε να πούμε τα υλικά για τη σάλτσα. Για τη σάλτσα θα χρειαστούμε 2 γεμάτες κουταλές της σούπας πελτέ ντομάτας, ένα κουταλάκι του γλυκού, όχι πολύ γεμάτο, ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόνη, σκόρδο ή μία σκελίδα φρέσκο, ένα κύβο λαχανικών, λίγο λάδι, πιπέρι, αλάτι και 500 γραμμάρια νερό. Αυτά είναι τα υλικά για τη σάλτσα. Για να ξεκινήσουμε πρέπει να φτιάξουμε το κιμά μας. Τρίβουμε το κρεμμύδι σε χοντρό τρίφτη. Έτοιμο το κρεμμύδι. Σε λεπτό τρίφτη τρίβουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Έτοιμο το κρεμμύδι και το σκόρδο, το βάζουμε στην άκρη. Ψιλοκόβουμε το μαϊντανό. Έτοιμο. Ετοιμάζω ένα αυγό. Έτοιμο. Και ξεκινάμε να φτιάχνουμε το κιμά μας. Μέσα στο κιμά βάζω ένα τριμμένο κρεμμύδι, 2 τριμμένες σκελίδες σκόρδο στο λεπτό και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Ρίχνω μέσα το αυγό, τα αρωματικά μας βότανα, ρίγανη και αποξηραμένο δυόσμο, αλάτι, πιπέρι, 75 ml γάλα ή νερό, όπως σας αρέσει, 5-6 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, την οποία δεν τη μουσκεύουμε, την αφήνουμε όπως είναι για να κάνει τη δουλειά της μέσα στο κιμά. Και ανακατεύω πολύ καλά όλα. Αν θα τη μουσκέψετε τη φρυγανιά πριν, θα γίνει μια λάσπη η οποία πρώτο θα σφίξει πολύ τον κιμά και δεύτερο δεν θα ανακατευτεί ομοιόμορφα σε όλο τον κιμά. Το μυστικό είναι να το ζυμώσουμε το κιμά 5-7 λεπτά. Δοκιμάζουμε φυσικά το αλάτι και το πιπέρι και αν χρειάζεται προσθέτουμε. Επίσης, αν ο κιμάς είναι σφιχτός, προσθέτουμε λιγάκι νερό ή γάλα. Εμένα είναι καλά, είναι αφράτος, βλέπετε πως είναι. Οπότε, εδώ σταματάω, σκεπάζω το μπολ με μεμβράνη. Και όπως είναι σκεπασμένο, το βάζω στο ψυγείο να ξεκουραστεί και να παντρευτούν οι γεύσεις για 20 με 30 λεπτά. Ήρθε η ώρα να πλάθουμε τα κεφτεδάκια μας.
Βάζω μια μεμβράνη για να μην μου κολλήσει πάνω στο ξύλο και θα μου είναι πολύ πιο εύκολο να τα βγάλω. Έτοιμος ο κιμάς μας, έμεινε για μισή ώρα στο ψυγείο. Έχω μία μεζούρα αυτή, μικρή. Θα κάνουμε μικρά κεφτεδάκια, περίπου τόσα. Λίγο πιο μικρά από αυτά που κάνουμε όταν τα τηγανίζουμε. Λοιπόν, και αρχίζω και πλάθω. Δηλαδή όπως είναι το κουταλάκι, χωρίς να εξέχει. Έτοιμα λοιπόν τα κεφτεδάκια μας και πάμε να συνεχίσουμε. Και να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη σάλτσα. Παίρνουμε ένα δοχείο, βάζουμε μέσα ένα κύβο λαχανικών και ρίχνουμε 500 ml νερό για να διαλύσουμε τον κύβο. Τόση θα είναι η σάλτσα μας. Βάζουμε ένα τηγάνι, ένα κατσαρολάκι μικρό, ό,τι έχετε, σοτέζα μικρή, για να φτιάξουμε τη σάλτσα, πάνω στη φωτιά και αφήνουμε λιγάκι να ζεσταθεί το τηγάνι, το σκεύος μας, πριν βάλουμε το λάδι. Αφού έχει ζεσταθεί το τηγάνι, προσθέτω 3 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο. Μαζί με το λάδι προσθέτω 2 κουταλές γεμάτες της σούπας πελτέ ντομάτας για να ψηθεί λιγάκι. Και προσθέτω ζωμό λαχανικών, μισό λίτρο. Σε χαμηλή φωτιά. Προσθέτω και μισό κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο. Μπορείτε να βάλετε αντί για σκόνη μία σκελίδα φρέσκο σκόρδο. Μισό κουταλάκι γεμάτο ζάχαρη, οπωσδήποτε, για να ισορροπήσουμε την οξύτητα. Μαύρο πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Προσοχή στο αλάτι, διότι έχουμε βάλει κύβο και συνήθως είναι αλατισμένος αρκετά. Ανακατεύω, διορθώνω τη γεύση. Δεν θα βάλω ούτε αλάτι ούτε πιπέρι, είναι μια χαρά, και αφήνω σε σιγανή φωτιά να ψηθεί για περίπου 5 με 7 λεπτά. Έχουν περάσει περίπου 10 λεπτά, έχει δέσει ελαφρώς η σάλτσα, είναι αρκετό τέτοιο δέσιμο και αφήνουμε στην άκρη. Βάζουμε λοιπόν στη φωτιά μια ευρύχωρη σοτέζα, φαρδιά, τύπου ταβά, ανάβουμε και αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί το σκεύος χωρίς το λάδι. Αφού έχει ζεσταθεί αρκετά το σκεύος,
Προσθέτω 3 κουταλιές της σούπας λάδι, όχι παραπάνω, γιατί τα κεφτεδάκια μας θα τα βγάλουν λίπος. Επειδή είναι ανάμεικτα, έχει και χοιρινό που θα βγάλει λίπος λιγάκι. Οπότε δεν χρειάζεται παραπάνω από αυτά. Ανακατεύω για να πάει παντού. Και όπως είναι στη δυνατή φωτιά, αρχίζω και προσθέτω τα κεφτεδάκια μέσα. Χωρίς να το περνάω από αλεύρι. Βλέπετε ότι είναι σκέτα όπως είναι. Το σέρνω με αυτόν τον τρόπο. Λιγάκι θα αυξήσω, γιατί όσο βάζουμε πέφτει η θερμοκρασία στο τηγάνι, άρα πρέπει να την αυξήσουμε λίγο τη θερμοκρασία, γιατί θέλουμε να τα τηγανίσουμε, να μην βράσουν. Όσο θα τηγανίζονται και θα τα ανακατεύουμε με αυτόν τον τρόπο, τόσο θα έχουμε χώρο, γιατί μαζεύουν αυτά. Μικραίνουν δηλαδή σε μέγεθος. Άρα πρέπει να είμαστε όλο από πάνω. Να αφήνουμε για μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να βάλουμε όλα τα κεφτεδάκια μέσα. Βλέπετε, όσο το αφήνουμε λιγάκι, ελευθερώνεται λιγάκι ο χώρος. Ορίστε. Μεγάλη φωτιά και σε μεγάλο μάτι που έχετε για να καλύπτει όλο το πάτο το σκεύος. Βλέπετε, όσο το αφήνω λιγάκι, χωράνε. Μου έμειναν μερικά. Λοιπόν, χωρέσανε όλα. Και συνέχεια τώρα θα το ανακατεύω με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να βάζω κουτάλι μέσα. Για να τηγανιστούν από όλες τις μεριές. Και να μείνει μία στρώση μόνο. Τώρα θα τα κατεβάσουμε λιγάκι, από το 9 που είναι maximum θα το πάω στο 8. Θέλω να δείτε ότι όλα τώρα είναι με μία στρώση, βλέπετε. Και όσο θα το ανακατεύω με αυτόν τον τρόπο, τόσο θα μικραίνουν. Λοιπόν, αυτή η διαδικασία είναι γύρω στα 5-7 λεπτά μέχρι να αρπάξουν γύρω-γύρω και θα είναι σταθερά, δηλαδή να μην έχουμε φόβο ότι θα διαλυθούν. Βλέπετε, έχουν σταθεροποιηθεί. Αφήνουμε άλλα 2-3 λεπτά. Μπρος πίσω και κυκλικές κινήσεις. Και βλέπετε ότι χωράνε όλα σε μία στρώση και σε αυτό εδώ το σημείο κατεβάζω λίγο, από 8 το πάω στο 7 και περιχύνω με τη σάλτσα. Σκεπάζω και αφήνω να ψηθούν σε χαμηλή φωτιά 10 λεπτά. Και αυτό ήτανε. Πέρασαν 10 λεπτά. Κλείνουμε.
Βλέπετε ότι η σάλτσα έχει δέσει και αφήνουμε όπως είναι πάνω στο σβησμένο μάτι για περίπου 1/4 να ηρεμήσει το φαγητό μας πριν το σερβίρουμε. Με κλειστό καπάκι φυσικά. Πέρασε 1/4, ξεκουράστηκε το φαγητό μας και τώρα θα το ολοκληρώσουμε και θα το σερβίρουμε όπως το αξίζει. Ρίχνω από πάνω φρέσκο κομμένο, ψιλοκομμένο μαϊντανό. Και τώρα θα σερβίρουμε. Μέσα σε μία κούπα έχω βάλει ρύζι με αυτόν τον τρόπο για να έχουμε ένα σχήμα ωραίο και σερβίρουμε τα κεφτεδάκια. Βάζω και ένα ντεκόρ από φρέσκια ρίγανη και το πιάτο μας είναι ολοκληρωμένο. Και πάμε τώρα να κόψουμε για να σας δείξω πόσο αφράτο είναι. Βάζω λίγο ρύζι και το κεφτεδάκι και το δοκιμάζω. Απίστευτο. Λιώνει στο στόμα. Αρωματικό, αφράτο, εύγευστο, με μία απίθανη επίευση, χωρίς να σε βαραίνει. Perfect. Και εννοείται κόλλα 5 αλμπίνα. Κόλλα 5 αλμπίνα. Μπράβο σου, μπράβο σου. Γεια στα χέρια σου. Και πάμε να πούμε τις λεπτομέρειες. Και από εδώ, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Εύχομαι τα καλύτερα σε όλους μας. Υγεία, αγάπη, ειρήνη, αλληλεγγύη. Σας ευχαριστώ και εσάς που μου στείλατε όλοι ευχές για το Πάσχα. Και εγώ σκεφτόμουν, λέω, τι να σας φτιάξω μετά το Πάσχα, αφού έχουμε φάει κρέας, έχουμε φάει γλυκά, έχουμε φάει τα πάντα. Και λέω, οκ. Απίστευτο νόστιμο. Και λέω, ας φτιάξω κεφτεδάκια πολύ εύκολα. Είδατε πόσο εύκολα ήτανε. Καταρχήν μπορείτε να τα φάτε σκέτα, με τη σαλτσούλα, με φρέσκο φρυγανισμένο ψωμάκι. Μπορείτε να το φτιάξετε με ριζάκι, μπορείτε να το φτιάξετε με πουρέ, μπορείτε να το φτιάξετε με πληγούρι, μπορείτε να το φτιάξετε με οτιδήποτε και απλά με σαλάτα δίπλα και είναι super wow. Καταπληκτικό φαγητό, πανεύκολο, πεντανόστιμο, πολύ γρήγορο. Γιατί σας λέω πολύ γρήγορα, μην κοιτάτε ότι το βίντεο είναι άλλο. Έτσι, μπορώ να το κάνω το βίντεο και σε μισό λεπτό να σας το δείξω, αλλά δεν βοηθάνε αυτά τα βίντεο στους ανθρώπους που έχουν λίγο χειρότερη σχέση με την κουζίνα από ότι έχουν κάποιοι που θα καταλάβουν και από τα υλικά και η εμπειρία τους βοηθά να
να καταλάβουν τη διαδικασία και τη σειρά. Δεν είναι όλοι. Οι νέοι μαθαίνουν και καλό είναι να μαθαίνουν σωστά. Μπορεί να μην είναι ιδανική η συνταγή από την άποψη ότι παραδοσιακή και τα λοιπά, από αυτή την άποψη, έτσι, μπορεί να μην είναι καν παραδοσιακή, και όμως είναι, έτσι, η μαμά μου έφτιαχνε έτσι, η γιαγιά μου έφτιαχνε έτσι. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, όταν προσφέρεις κάτι το οποίο είναι νόστιμο, το οποίο είναι εύκολο, κατανοητό, πρέπει ο άλλος να καταλάβει πώς θα λειτουργήσει και τι ακριβώς να κάνει για να βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Γιατί πρώτη φορά, αν όχι τέλειο, να είναι καλό, να μην απογοητευτεί. Γιατί στη μαγειρική απογοητεύονται πάρα πολύ. Οι νέοι άνθρωποι απογοητεύονται. Αν το φτιάχνουν μία φορά και αν δεν έχουν αυτό το μεράκι, τη τρέλα, ας πούμε, που εγώ το πρώτο φαγητό που είχα φτιάξει 12 χρονών, είχα φτιάξει κρέπες με κιμά και ήταν να το παίρνεις και στον τοίχο. Δηλαδή δεν ήταν καθόλου καλά. Παρόλα αυτά όμως εμένα δεν μου κόψανε φτερά, δεν μου είπανε ότι είναι απέσια κτλ. Είπανε είναι καλό, αλλά την επόμενη θα προσπαθείς περισσότερο. Και επειδή προφανώς το έχω στο αίμα μου, το μαγείρεμα ή τη μαγειρική, λοιπόν δεν απογοητεύτηκα, αλλά όχι πεισμάτωσα ακριβώς, αλλά έψαχνα, λοιπόν έβαζα τη φαντασία μου και έτσι έφτασα στο σημείο που με βλέπετε τώρα. Και έχουμε πολύ καινούριους φίλους και εσείς οι παλιοί ξέρετε, εγώ δεν είμαι, το μήνυμα αυτό είναι για τους καινούριους, δεν είμαι μαγείρισα εγώ, είμαι μουσικός, είμαι τραγουδίστρια όπερας. Λοιπόν, αλλά έχω αυτό το χουίβρε παιδί μου, να μαγειρεύω, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει να μαθαίνω καινούρια πράγματα, να ψάχνω τις συνταγές από άλλες κυρίες, από άλλες μαγείρισες, σεφ, είτε ξένους είτε Έλληνες. Λοιπόν, και έτσι πιστεύω ότι μεταδίδω στους ανθρώπους που ενδιαφέρονται, που είναι καλοπροαίρετοι και θέλουν να μάθουν. Λοιπόν, αυτό ήταν μία παρένθεση μεγάλη, όπως πάντα. Αυτό είναι ένα εύκολο φαγητό με εύκολα υλικά, έτσι είπαμε. Ο κιμάς ήταν ανάμεικτος, απλά ήταν παραπάνω μοσχαρίσιος, δηλαδή ήταν γύρω στα 500 γραμμάρια μοσχαρίσιος και 300 γραμμάρια χοιρινός. Ήταν συνολικά 800 γραμμάρια κιμά. Λοιπόν, ένα μεγάλο κρεμμύδι, τριμμένο στο χοντρό τρίφτη για να έχει και τα ζουμιά για να το μαλακώσουν περισσότερο τον κιμά. Είδατε ότι δεν έβαλα ψωμί, καταρχήν δεν είχα μπαγιάτικο, γιατί δεν έχω μπαγιάτικα ψωμιά, διότι τα ψωμιά τα φτιάχνω εγώ, συνεπώς όλα είναι φρέσκα και ή τα βάζεις στην κατάψυξη και δεν... Λοιπόν, αυτό που μπορείτε να κάνετε και το έκανα και του χαρίζει πάρα πολύ και του κάνει και ωραία υφή, είναι η φρυγανιά τριμμένη. Αν είναι καλής ποιότητας, ακόμα καλύτερα. Πρώτο μυστικό είναι φρυγανιά, όχι ψωμί. Και φρυγανιά, να μην τη μουσκέψετε τη φρυγανιά, δεν θα τη βάλετε στο νερό και μετά θα το βάλετε στο κιμά, όχι. Θα βάλετε όλα τα υλικά που υπάρχουν, μη βάζετε λάδι μέσα, δεν χρειάζεται διότι έχει αρκετό λίπος. Δεν χρειαζόμαστε παραπάνω λάδι. Λοιπόν, δεν θα βοηθήσει πουθενά. Θα δώσει μία γεύση, αλλά για να είναι έξτρα γεύση ωραία, μετά από πάνω μπορείτε να βάλετε όταν θα είναι έτοιμο φαγητό φρέσκο λαδάκι από πάνω, αν σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει δεν χρειάζεται, είναι περιττό. Λοιπόν, βάλετε όλα τα υλικά, τελευταίο θα βάλετε φρυγανιά και θα αρχίσετε να ανακατεύετε. Όλη αυτή την περίσσια υγρασία που έχει ο κιμάς θα το τραβήξει. Αν βλέπετε, η φρυγανιά θα τραβήξει. Αν βλέπετε ότι είναι νερουλός ο κιμάς, λοιπόν, θα βάλετε λίγο παραπάνω φρυγανιά. Αν βλέπετε ότι έσφιξε πολύ, γιατί ήταν η φρυγανιά, όπως και το αλεύρι, διαφέρει
η ποιότητα. Αν βλέπετε ότι έσφιξε ο κιμάς, λιγάκι θα προσθέσετε νεράκι. Εγώ έβαλα γάλα. Μπορείτε να μην βάλετε γάλα καθόλου, θα βάλετε μόνο το νερό, να ζυμώσετε με νερό. Λοιπόν, μετά, δεύτερο μυστικό, 5 με 7 λεπτά οπωσδήποτε ζύμωμα. Και θα σας πω τι κάνω εγώ, το είχα διαβάσει μια φορά από ένα σεφ και το εφαρμόζω, απλά δεν μπορώ να σας το δείξω, διότι σας το λέω. Το ζύμωμα με το χέρι που κάνω είναι 100 κινήσεις. Να μετράτε 1, 2, 3, 4, μόλις φτάσετε 100, είναι ο κιμάς σας super wow. Δεν θυμάμαι αν το έχω πει σε κάποιο άλλο βίντεο, αλλά και να έχω πει, το επαναλαμβάνω για τους καινούριους. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο μυστικό, δηλαδή να το ζυμώσουμε καλά, 5 με 7 λεπτά εκεί να ζυμώνουμε. Το τρίτο μυστικό οπωσδήποτε πρέπει για 20 ή καλύτερο για 30 λεπτά να μπει στο ψυγείο στη συντήρηση για να παντρευτούν όλες οι γεύσεις, για να απλωθούν οι γεύσεις, τα αρώματα και όλα τα έλαια που υπάρχουν κτλ. Και θα βγάλετε μετά και θα πλάθετε. Επίσης, το τέταρτο μυστικό της επιτυχίας είναι το μέγεθος. Βλέπετε πόσα μικρά είναι? Λοιπόν, τόσο. Είναι μικρούλικα. Λοιπόν, θα κάνετε με μία μεζούρα αν έχετε. Λοιπόν, είναι περίπου, επειδή είναι λίγο βαρύς ο κιμάς αυτός, δηλαδή είναι περίπου, πιστεύω ότι γύρω στα 20-25 γραμμάρια. Καλά, με το μάτι θα πάτε. Θα κάνετε λιγάκι πιο μικρά από τους κεφτέδες, αυτούς τους κλασικούς κεφτέδες που τους τηγανίζουμε. Έτσι, θα κάνετε λιγάκι πιο μικρά. Προσπαθήστε να κάνετε όλα του ίδιου μεγέθους, έτσι. Και γιατί επειδή έχει χοιρινό κιμά μέσα, λοιπόν αυτά μαζεύουν μετά και γίνονται το μέγεθος αυτό που σας έδειξε, δηλαδή μέγεθος ενός καρυδιού. Αυτό είναι το τέταρτο μυστικό. Το πέμπτο μυστικό είναι η σάλτσα, η οποία η σάλτσα, η συγκεκριμένη, βλέπετε ότι δεν έβαλε ντομάτα, δεν χρειάζεται να βάλετε τίποτα, δεν είναι μια σάλτσα η οποία θα πρέπει να χαρίσει σε αυτά τα κεφτεδάκια, διότι τα κεφτεδάκια από μόνο του έχουν τέτοια υλικά μέσα, έχουν και αποξεραμένο δυόσμο, έχουν ρίγανη, έχουν μαύρο πιπέρι, τι άλλο βάλαμε, κρεμμύδι, σκόρδο, που από μόνο του έχει αυτό. Αν θα φτιάξετε και τη σάλτσα, την κλασική σάλτσα με ντομάτα που κάνουμε με τριμμένο κρεμμύδι και σκόρδο κτλ, θα σκεπάσει τη γεύση. Εμείς θέλουμε να νιώθουμε το κεφτεδάκι, το κρέας, με τα αρωματικά του. Οπότε η σάλτσα είναι κάτι συμπληρωματικό, όμως, δηλαδή σημαντικό να είναι καλής ποιότητας. Για να την καταφέρετε καλής ποιότητας, πρέπει να έχετε καλή η ποιότητα της πάστας, του πελτέ. Να μην είναι ξινός, να είναι καλής ποιότητας, δηλαδή ξέρετε ότι αυτό είναι λιγάκι γλυκό. Η καλή πάστα ντομάτας πρέπει να είναι λίγο γλυκιά, όχι ξινούτσικη. Αν είναι ξινούτσικη, έτσι θα βγει η σάλτσα. Θα αναγκαστείτε να βάλετε περισσότερη ζάχαρη, γιατί είμαστε, δεν είναι ένα ζαχαροπλαστείο, δεν φτιάχνουμε γλυκό, φτιάχνουμε αλμυρό, έτσι. Οπότε, καλής ποιότητας πάστα είναι όλο το μυστικό. 2 κουταλιές γεμάτες και θέλετε, βάζετε κύβο λαχανικών, αν δεν θέλετε δεν βάζετε, με σκέτο νεράκι, το αραιώνετε όσο είναι να την ψήσετε με λίγο λαδάκι την πάστα, λίγο θα καταλάβετε, όταν θα αρχίζει να απλώνεται στο λάδι και το λάδι θα αλλάξει το χρώμα, θα είναι κόκκινο, εκείνη την ώρα θα κατεβάσετε λίγο θερμοκρασία και θα προσθέσετε το νερό, είτε με το ζωμό λαχανικών είτε σκέτο, και βάζετε οπωσδήποτε λίγη ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού για να ισορροπήσουμε την οξύτητα. Λοιπόν, αν θέλετε πιέζετε μέσα μία σκελίδα φρέσκο σκόρδο, πολτοποιείτε, ή αν δεν θέλετε, συνήθως εγώ στη σάλτσα βάζω πολύ καλής ποιότητας σκόνη σκόρδου. Πάντα το έχω. Λοιπόν, και αλάτι πιπέρι φρεσκοτριμμένο, και αν θα βάλετε κύβο,
θα προσέχετε το αλάτι. Αν δεν θα βάλετε κύβο, βάζετε το αλάτι όπως σας αρέσει. Αφήνετε περίπου από 7 λεπτά μέχρι 1/4 να βράσει, λίγο να δέσει, δεν χρειάζεται να δέσει η σάλτσα πολύ. Λοιπόν, διότι πρέπει η σάλτσα την ώρα που θα το βάλουμε πάνω στα τηγανιτά και φεδάκια να απορροφήσουν λιγάκι την σάλτσα, να είναι λίγο νερουλή, γιατί αν θα είναι πηχτή θα μείνει όλη από πάνω. Ενώ εμείς θέλουμε να είναι λίγη σαλτσούλα έτσι. Μια χαρά έχει δέσει και έχει αγκαλιάσει όλα τα κεφτεδάκια και είναι τόση σάλτσα όσο χρειάζεται. Αν σας αρέσει περισσότερο, λίγο παραπάνω, βάζετε παραπάνω νερό, υγρό. Λοιπόν, αυτό η σάλτσα. Λοιπόν, επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι το σκεύος που θα το φτιάξετε. Πρέπει να είναι φαρδί, τύπου ταβά, σας το έχω πει, μία σοτέζα με αρκετά φαρδιά, έτσι. Όχι σε στρογγυλή κατσαρόλα που θα έχει στρώση. Πρέπει να είναι μία στρώση. Αυτό είναι πάρα πολύ. Αν δεν έχετε σοτέζα θα πάρετε ένα μεγάλο τηγάνι. Το ίδιο πράγμα θα κάνει. Άλλωστε αυτό το φαγητό είναι φαγητό της ώρας. Εκείνη την ώρα θα φάτε κτλ. Μπορείτε να βάλετε και με το τηγάνι πάνω στο τραπέζι. Δεν θα σας μαλώσει κανένας. Λοιπόν, και πρέπει να είναι με μία στρώση. Είδατε ότι όταν τα έβαλα λίγο λάδι, 2-3 κουταλιές της σούπας και πολλά είναι. Λοιπόν, ίσα ίσα για να απλωθεί έτσι στο πυθμένα και να είναι σε ζεστή φωτιά. Μην κάψετε το λάδι. Πρώτο θα κάψετε το σκεύος, θα αφήσετε να ζεσταθεί πολύ καλά. Βάζετε το λάδι και αμέσως αρχίζετε και βάζετε τα κεφτεδάκια. Εμένα από 800 και κάτι γραμμάρια κιμά ανάμεικτο μου βγήκαν 62-64 μικρά κεφτεδάκια. Λοιπόν, και αυτό που είδατε ότι συνέχεια το σειρά, λοιπόν, ούτε έβαλα κουτάλι τίποτα, δηλαδή να το αφήνετε με το που βάζετε την πρώτη δόση, να αφήνετε λίγο να μαζεύουν και τα λοιπά για να στρώσουν, να είναι μία στρώση. Αν τυχόν κάνετε περισσότερο και σας έχουν μείνει, καταψύγονται μια χαρά για την επόμενη φορά, λοιπόν, και την κάνετε άλλη μια φορά next time. Λοιπόν, πιστεύω ότι σας τα είπα όλα. Αν ξέχασα κάτι, με ρωτάτε και σας απαντάω στα σχόλια. Πιστεύω ότι σας έδειξα μία πάρα πολύ ωραία συνταγή, πολύ γρήγορη, πολύ εύκολη, με εύκολα υλικά. Και αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού, λοιπόν, κάντε εγγραφή, πατήστε μου ένα like, γράψτε μου ένα σχόλιο, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και κάντε μου ερωτήσεις. Ελπίζω να είστε καλά και πάλι Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Ήμασταν στο Melody of Cheese with Albina, Πελοπίδα, το Κοτέτσι, την Λίζα και... Λοιπόν, εντάξει. Και σας αποχαιρετάμε εδώ. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.